Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Και το 2024 ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Καλή χρονιά σε όλους! Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει γλυκιά γαλατόπιτα χωρίς φύρο και χωρίς μίξερ. Πάμε! Θα βουτυρώσουμε το ταψάκι ή ένα πυρέξ. Του έχω βάλει από κάτω και αντικολλητικό χαρτί. Όχι ότι είναι απαραίτητο. Και τα πλαϊνά. Θα σπάσουμε τα αυγά σε ένα ευρύχωρο μπολ. Σε μια κατσαρόλα θα ρίξουμε το γάλα. Την κρέμα γάλακτος. Και τα 2 τρίτα της ζάχαρης. Θα χτυπήσουμε τα αυγά στο χέρι με το σύρμα. Περίπου 3 λεπτά τα χτύπησα τα αυγά. Θα προσθέσουμε το αλεύρι κοσκινισμένο. Θα το ανακατέψουμε. Και θα προσθέσουμε και το corn flour, είναι ισαστέ. Καλό ανακάτεμα να ομογενοποιηθεί, να μην έχουμε καθόλου σβολάκια. Αν σας φαίνεται πολύ, μπορείτε να κάνετε τη μισή δόση, θα βάλετε μικρότερο ταψάκι. Είμαστε με τα αυγά έτοιμοι. Θα βάλουμε γάλα, κρέμα και ζάχαρη στη φωτιά να πάρει μια μικρή βράση, ανακατεύοντας με ξύλινη κουτάλα. Έχουμε ανάψει το φούρνο και προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στον αέρα. Μόλις αρχίσει και βράζει, θα το αφήσουμε να βράσει για 1 λεπτό ανακατεύοντας. Η φωτιά να μην είναι πολύ δυνατή. Αφού έβρασε για 1 λεπτό και έχουμε διαπιστώσει ότι η ζάχαρη έχει λιώσει καλά, θα προσθέσουμε τώρα το μείγμα των αυγών. Και θα συνεχίσουμε να ανακατεύουμε έως ότου πήξει η κρέμα. Αφού έχει πήξει η κρέμα, είμαστε έτοιμοι, δεν χρειάζεται να αρχίσει να χοχλάζει, θα ψηθεί μετά στο φούρνο. Μας ενδιαφέρει να πήξει. Και επειδή εγώ εδώ έκανα ένα λάθος και έριξα το αυγό όλο μαζί, μου έκανε εδώ μερικά σβολάκια, αλλά δεν πειράζει, διορθώνεται. Εσείς θα το ρίξετε λίγο ανακατεύοντας. Εγώ τώρα θα σβήσω το μάτι και θα πάρω τώρα το μπεντεράκι και θα την κάνω μια μικρή λίανση. Ωραία. Θα προσθέσω και 2 κουταλάκια του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας, μάλλον πάστα βανίλιας είναι αυτή. Τέλος πάντων, ό,τι βανίλια θέλετε βάζετε. Και επειδή δεν έφτασε η πάστα, θα βάλω και λίγο εκχύλισμα. 2 κουταλάκια σύνολο. Ή 2 κάψουλες βανίλιας θα βάλετε, βανιλίνες, ό,τι έχετε, ό,τι θέλετε. Θα το ανακατέψουμε. Εδώ κράτησα το 1 τρίτο από το σύνολο της ζάχαρης. Τη μισή από αυτή θα τη ρίξουμε επάνω στην επιφάνεια του ταψιού, αφού πρώτα καλύψουμε τα πλαϊνά. Πάει να κολλήσει πάνω στο βούτυρο. Έτσι ένα καλό στρώμα από κάτω. Θα πασπαλίσουμε τώρα και κανέλα. Κανέλα όσοι νομίζετε. Ζαχαρίτσα.
Και τώρα πολύ απλά θα ρίξουμε μέσα την κρέμα μας, προσεκτικά και αργά αργά, για να μην φύγει το στρώμα ζάχαρης κανέλας. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα. Την ισιώνουμε λιγάκι με μια σπάτουλα. Θα ρίξουμε τώρα από πάνω το υπόλοιπο βούτυρο που κρατήσαμε και το έχω λιώσει. Θα το μοιράσουμε ομοιόμορφα για να έχουμε ομοιόμορφη κρούστα μετά. Και τώρα θα ρίξουμε την υπόλοιπη ζάχαρη που έχουμε κρατήσει από πάνω με λίγη κανέλα. Και στο τέλος πάλι ζάχαρη. Και πάμε για το φούρνο 180 βαθμούς στον αέρα. Στο δεύτερο ράφι του φούρνου από κάτω. Θα ψήσουμε περίπου μία ώρα, θα σας πω μετά ακριβώς πόση ώρα ψήθηκε. Ψήθηκε για ακριβώς 45 λεπτά στους 180 βαθμούς με τον αέρα ανοιχτό. Το τελευταίο δεκάλεπτο τον έκλεισα τον αέρα. Θα το δείτε κι εσείς, ανάλογα το δικό σας φούρνο θα το ψήσετε. Θα το αφήσουμε να κρυώσει κανένα μισάωρο πριν το κόψουμε, γιατί τώρα είναι πολύ ζεστό, δεν κόβεται. Το γλυκό αυτό σερβίρεται χλιαρό ή κρύο. Ως τότε ετοιμάζουμε το καφεδάκι. Ελληνικός καφές Αντέτη. Ελληνικός καφές Αντέτη. Επικρατούσα συνήθεια. Για να κάνουμε μια δοκιμή να δούμε αν κόβεται. Έχει περάσει μία ώρα. Σαν να κόβεται, αλλά η κρέμα πρέπει να σφίξει. Αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραία υφή. Έκανε και η ζάχαρη τη δουλειά της μαζί με το βούτυρο. Και τώρα να δοκιμάσουμε. Για να το δούμε και από κάτω. Τέλειο, τέλειο. Μπορούμε να ρίξουμε και λίγη κανέλα επιπλέον από πάνω. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η κανέλα. Μου τρέχουν τα σάλια πριν το δοκιμάσω. Και το γαλακτομπούρεκο πολύ μ' αρέσει, αλλά και αυτό δεν πάει καθόλου πίσω. Μήπως είναι και λίγο καλύτερο.